Πώς αλλάζει η φύση της πληροφόρησης που πρέπει να παρέχει ο λογιστής στον επιχειρηματία, τώρα που η τεχνητή νοημοσύνη μπορεί να παράγει αυτόματα οικονομικούς αναφορές και δείκτες? Λοιπόν, καταρχήν, ευχαριστώ για την πρόσκληση. Για το θέμα της κοστολόγησης, κύριε Κρυαρά, εγώ με τον Νικόλα έχουμε φτιάξει ένα εργαλείο το οποίο μετράμε το χρόνο με τις καταχωρήσεις. Δεν είμαστε κοστολόγοι, είμαστε λογιστές, έτσι. Απλά θέλαμε κάποια στιγμή να αναζητήσουμε πόσο μας κοστίζει ο κάθε πελάτης. Γιατί πάντοτε ήταν το θέμα μας, εμάς τους λογιστές, ο τιμοκατάλογος, πόσο πρέπει να χρεώνουμε ή οτιδήποτε, ενώ δεν ξέραμε το κόστος μας. Και κάπως έτσι ξεκίνησε και μετρήσαμε με βάση τα τιμολόγια που καταχωρούμε. Είναι ένας δείκτης, τις δηλωτικές υποχρεώσεις, τη μισθοδοσία με τους υπαλλήλους και ακόμα κάτι που βάλαμε ήταν να βαθμολογήσουμε τους πελάτες, πόσο ενοχλούν τα γραφεία μας. Αυτό το αρχείο κοστολόγησης είναι δωρεάν στο Tax Heaven. Μπορείτε να το αναζητήσετε. Λέγεται κοστολόγηση λογιστικού γραφείου ανά πελάτη. Αυτό είναι μια παρένθεση, έτσι. Και δεν είμαστε κοστολόγοι, απλά μοιράσαμε το κόστος αναλόγων αυτούς τους δείκτες. Τώρα, το AI και τα λογιστικά γραφεία. Δεν θα μακρηγορήσω γιατί είμαστε όλοι κουρασμένοι. Εγώ θέλω να καταλήξω, να φτάσω δηλαδή ότι το AI καταρχήν δεν γνωρίζουμε τι παπάδες θα κάνει αύριο. Και αυτό είναι αποδεκτό από όλους. Δεν ξέρουμε τι μας ξημερώνει με αυτό το AI. Εκείνο όμως που θα ήθελα έτσι να έχω μια αισιόδοξη γενικά πλευρά και στηριζόμενοι και με αυτό που είπε ο κ. Δαλιάνης, ότι το λογιστικό επάγγελμα ίσως εξαφανιστεί, εγώ θα πάω στην πιο αισιόδοξη πλευρά του. Είναι ότι απλά έτσι όπως διάβασα την διεθνή βιβλιογραφία, λέει κατάργηση των κλασικών μεθόδων λόγω ότι πλέον δεν θα αποτυπώνουν τις πολύπλοκες δυναμικές. Δηλαδή, θα ξεφύγουμε λιγάκι από τη λογιστική. Θα πάμε σε κάτι άλλο που δεν το γνωρίζουμε, θα είναι κάτι άλλο. Επίσης, η γνώση είναι πολύ βασικό χαρακτηριστικό που θα το έχουν όλοι. Γνώση θα έχουν και οι πελάτες μας, αφού θα ρωτήσουν το AI, αλλά γνώση θα έχουμε και εμείς. Και εμείς ίσως εκμεταλλευτούμε, όχι ίσως, σίγουρα, θα εκμεταλλευτούμε αυτό το αποτέλεσμα που θα μας δώσει το AI, είτε γιατί θα το ρωτήσουμε καλύτερα, είτε γιατί θα ξέρουμε ότι το αποτέλεσμα που θα πάρουμε να το μελετήσουμε καλύτερα. Επίσης, κάτι άλλο που πρέπει να πούμε είναι ότι φτάνουμε σε μια εποχή όπου η ανθρώπινη επαφή θα είναι ένα αγαθό πολυτελείας. Θα είναι πολύ σημαντικό να μιλήσουμε με έναν άνθρωπο για το θέμα που μας απασχολεί, παρά από ένα οποιοδήποτε AI που μπορεί να πει οτιδήποτε, να μας δώσει λύση, αλλά ο επιστήμονας που έχουμε απέναντί μας θα μπορεί να μας πει καλύτερα ποιο είναι το αποτέλεσμα. Άρα, για να το λύσουμε αυτό, η ανθρώπινη επαφή θα πρέπει να καλοπληρωθεί. Αυτή τη στιγμή, σήμερα, παίρνουμε σε μια τράπεζα τηλέφωνο ή παίρνουμε σε μια τηλεφωνική εταιρεία και μας μιλάει ένα κομπιούτερ και είμαστε εμείς συνέχεια και λέμε θέλουμε να μιλήσουμε με εκπρόσωπο. Θέλουμε να μιλήσουμε εκπρόσωπο. Την τρίτη φορά, λοιπόν, μας συνδέει με ένα εκπρόσωπο. Εκεί, λοιπόν, και θα μας καταλάβει το πρόβλημά μας και θα μας βρει και τη λύση, παρά ένα κομπιούτερ. Άρα και αυτό θα πρέπει να το θέσουμε επιτάπητος. Το επόμενο, ιδιωτικότητα. Θα σκάσει βόμβα κάποια στιγμή και θα μάθουμε το τι ρώτησε ο κύριος Κολογιάννης στο AI και θα είμαστε εμείς... δεν με πειράζει, απλά πράγματα το ρωτάω. Ναι, όχι, δηλαδή η ιδιωτικότητα είναι ένα σημάδι, δηλαδή το επάγγελμα το δικό μας κατάφερε όλα αυτά τα χρόνια στο μεγαλύτερο ποσοστό δηλαδή το νομικό απόρριτο λένε, δικηγορικό απόρριτο, αλλά οι λογιστές είναι αυτοί οι οποίοι γνωρίζουν πράγματα και προσπαθούν να βρουν λύσεις και συνήθως να βοηθήσουν και τον επιχειρηματία για οτιδήποτε, ακούγοντας το πρόβλημά του. Και για να κλείσω, που είναι το θέμα του reporting,
Δεν σε ρώτησα βέβαια, αλλά το ξέρεις. Ναι, ρώτα με, έλα. Όχι, δεν χρειάζεται. Αφού το ξέρεις, πες το. Λοιπόν, κάποια στιγμή εμείς οι λογιστές θα πρέπει να βάλουμε ακόμα μία δηλωτική υποχρέωση. Ακόμα μία. Μας έχει εξαναγκάσει το κράτος σε δηλωτικές υποχρεώσεις. Και δεν έχουμε επιστρέψει μία υποχρέωση που πρέπει να τη δώσουμε στον πελάτη μας, που είναι το reporting. Να του πούμε πού βρίσκεται και όχι απλά αυτή τη στιγμή που βρίσκεται, να του κάνουμε και μία πρόβλεψη. Με βάση την ιστορικότητά του, με βάση τα δεδομένα του, να του κάνουμε μία πρόβλεψη. Πού βρίσκεται σε θέμα κερδών, ζημιών, φόρων, πόσο ποσοστό είναι το μεικτό του αυτή τη στιγμή και πόσο προβλέπουμε να είναι 31/12. Αυτή η δηλωτική υποχρέωση που πρέπει να βάλουμε όλοι μας στα γραφεία μας, που θα είναι μηνιαία. Μηνιαία. Δηλαδή να πάμε, όπως είπε ο κύριος Κρίκας, από την κόπωση στην υπερκόπωση. Περίμενε. Κόπωση λοιπόν μας επιβάλλουν οι άλλοι. Αυτό εδώ που θα το επιστρέψουμε στον πελάτη μας, που παίρνουμε μια πληθώρα δεδομένων από την επιχείρηση, πληθώρα δεδομένων, τη δίνουμε στο κράτος και δεν επιστρέφουμε τίποτα στον πελάτη. Εντάξει, αλλά το μηνιαίο λένε λίγο. Αλλά ποιος μας πληρώνει? Ο πελάτης μας πληρώνει. Ο πελάτης. Ναι. Είναι αδιανόητο να μην έχουν ένα μήνα αποτέλεσμα. Ναι. Ένα αναμήνα. Δηλαδή, να σου πω, ας ξεκινήσουμε από το τρίμηνο. Σου είναι πιο εύκολο εξάμηνο, σου είναι πιο εύκολο τρίμηνο. Κάποια στιγμή θα φτάσουμε στο μήνα. Τρίμηνο, ναι. Όποτε ενημερώνουμε. Η λογική... όχι, απλά λέμε μπράβο, μπορούμε να το κοστολογήσουμε αυτό. Αλλά το θέμα μας είναι ότι την πληροφορία την έχουμε, πρέπει να την επεξεργαστούμε με εύκολο τρόπο, να τη δώσουμε με χρωματάκια. Προσέξτε, όχι απλά μια απάντηση στο AI, με χρωματάκια στον πελάτη. Το πράσινο είναι καλά πας, το κόκκινο είναι πας χάλια. Δηλαδή, γιατί να φτάσουμε και στο επόμενο κομμάτι, είναι ότι το AI, σε αυτή τη φάση που είμαστε τώρα, δεν μπορεί να γνωρίζει ποιος είναι απέναντί του. Εμείς όμως τον ξέρουμε. Η ανθρώπινη επαφή, αυτή που έχουμε, η προσωπική σχέση που έχουμε με τον πελάτη, που γνωρίζουμε τις ανάγκες του και μάλιστα γνωρίζουμε και τις δυνατότητες του, είμαστε εμείς που θα του δώσουμε το σωστό δρόμο, ώστε να αποφασίσει ορθά για να κάνει την επόμενη του κίνηση. Αυτά ήθελα να σου πω. Συνάδελφε, αν ψάξεις όμως, γενικά υπάρχουν προγραμματάκια και μέσα στο ταξίδι. Και να μην είχες τελειώσει, επειδή πήρες χειροκρότημα τώρα, τελείωσες.